Εγώ ονομάζομαι Δημητρίου Ευθύμιος. Είμαι τέος πρόεδρος της Φιλικής Εταιρείας και τέος πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Σωματείων Ελληνών Τσιγκάνων. Και πολιτευτής με τη Νέα Δημοκρατία. Είμαι πατέρας 7 παιδιών και 14 εγγόνια. Εάν από τότες που ήρθαν τα χρήματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και φτάσανε στη χώρα μας για την καταπολέμηση των αλφαβητισμών, για τη στέγαση, για την εργασία, εάν είχαν πάει σε σωστούς ανθρώπους, άρα υπήρχαν άνθρωποι που κάναν μη κυβερνητικές οργανώσεις, τα πήραν τα λεφτά, τα κάναν κουστούμια, γραβάντες. Ήταν πολλά τα δις. Μιλάμε για 200 εκατομμύρια και 500 εκατομμύρια. Μιλάμε για ένα 3. Για ένα 3. Το έχετε καταλάβει? Μέσα στη τσάντα κάνουμε κομμάτα, κάνουμε τα πάντα, ναι. Εάν αυτά τα χρήματα από το 81 μέχρι το 2013 που ερχόταν ενταλίκες λεφτά, εγώ τους έλεγα κανονίστε, καθίστε σε ένα τραπέζι να τα βρούμε για να μπορέσουμε να δώσουμε ένα συγκεκριμένο πλαίσιο, ένα πρόγραμμα για να μπορέσουμε αυτά τα χρήματα να πάνε εκεί που πρέπει να πάνε. Πείτε αντίο στα παλιά, γιατί τώρα δεν περνάει η δικιά σας συμπογιά και κάπως έτσι. Λέει ο Παπακοσταντίνου, ο καθηγητής του Πανεπιστήμιου Ιωαννίνων, εγώ μόρφωσα 1000 παιδιά. Κύριε Παπακοσταντίνου, μπορείτε να μας τα αποδείξετε γραπτός να πάω να τους επισκεφτούμε κι εμείς? Γιατί αυτά είναι μαϊμού όλα. Είναι βιτρίνες. Καταρχήν, ο Αρχιεπίσκοπος και Πάσης Ελλάδος είναι κοντά στους Έλληνες Τσιγκάνους. Εμείς είμαστε χριστιανοί Ορθόδοξοι. Δεν έχουμε άλλη σημαία εμείς. Έχουμε μία ελληνική σημαία. Και αυτή είναι μέσα στην καρδιά μας. Σε θέλουν σαν σκουπίδι να μην σηκώσει το κεφάλι. Εδώ έχουν καθαρίσει την νεολαία. Έχουν φέρει τα ναρκωτικά. Έχουν φέρει την πρέζα. Έχουν φέρει την κοκαίνη. Να διαλύσει την νεολαία. Για να μην μπορέσει να σηκώσει το κεφάλι. Βέβαια η κρίση τα Ρωμά την έχουν πολλά χρόνια. Αλλά όχι αυτή την κρίση όμως, έτσι. Αυτή η κρίση είναι θανατηφόρα. Θα διπλασιάσει τους κλέφτες, θα διπλασιάσει τους ληστές, θα διπλασιάσει τους εμπόρους ναρκωτικών, θα τριπλασιάσει τους φόνους. Αυτό έχει κάνει η χώρα μας εδώ και η πολιτική. Αυτή τη στιγμή η κατάσταση στους Έλληνες Ρώμ είναι πολύ δύσκολη. Πάρα πολύ δύσκολη. Δεν μπορούν να βρούνε 5 ευρώ με ροκάματο, να πάνε να πουλήσουν κάποια πράγματα που θα αγοράσουν από τα μαγαζιά, να φέρουν 5 δραχμές, να φέρουν να δώσουν στο παιδί τους. Είναι η κατάσταση πολέμου. Καταστροφή. Μπορούσε να κάνει κάθε χρόνο 50 σπίτια σε κάθε περιοχή με τα χρήματα που πήραν από την Ευρώπη. Έλατε εδώ κύριε Δημητρίου, κύριε Χαλιλόπουλε, κύριε Τάδε, κύριε Τάδε. Εμείς κάνουμε κουμάντο, δεν κάνετε εσείς. Αυτό είναι η απάντησή τους, ότι από την ώρα που φτιάξανε το μη κυβερνητικό όργανο που λέγεται Δίκτυο ΡΟΜ, ήταν ο αποδέκτης της εισπράξης. Εγώ θέλω να στείλω ένα μήνυμα και θέλω να πω, θα τα καταφέρουμε. Και κάτε τα χέρια από τους Έλληνες Τσιγκάνους.